Η Καστανούσα είναι ένα όμορφο μακεδονικό χωριό και βρίσκεται στο πέρασμα ανάμεσα στα όρη Κρούσια και όρος Μπέλες. Η περιοχή που ορίζουν τα δύο αυτά βουνά, καθώς επίσης και οι λίμνες Κερκίνη και Δοϊράνη, είναι γνωστή για την πλούσια και όμορφη φύση της. Υπάρχουν πολλές όμορφες δασικές διαδρομές και μονοπάτια εύκολα προσβάσιμα για τους λάτρεις του βουνού. Βρίσκεται σε απόσταση 83 χιλιόμετρων από τη Θεσσαλονίκη και είναι προσβάσιμη επίσης με το τρένο, το οποίο σταματάει μέσα στο χωριό. Οι κάτοικοι της Καστανούσας είναι πόντιοι πρόσφυγες που εγκαταστάθηκαν πρώτα στην παλιά Καστανούσα, 3 χιλιόμετρα βόρεια της σημερινής, στους πρόποδες του όρους Μπέλες. Ο πολιτιστικός σύλλογος που ιδρύσαμε το 1996 ήρθε να αγκαλιάσει την πλούσια παράδοση των προγόνων μας, να την αναδείξει και να τη συνεχίσει. Στο αναπαλαιωμένο κτίριο του σχολείου της παλιάς Καστανούσας λειτουργεί λαογραφικό μουσείο και χώρος διαφόρων πολιτιστικών δράσεων. Οι γιορτές Παλιάς Καστανούσας Τέχνη στη Φύση είναι μια συνδιοργάνωση του Πολιτιστικού Συλλόγου Καστανούσας με τα μουσικά εργαστήρια Music Workshop Tango Room. Στα πλαίσια αυτών των γιορτών, η πλατεία της Παλιάς Καστανούσας ζωντανεύει με ελεύθερους κατασκηνωτές από όλη την Ελλάδα που έρχονται να χαρούν την ομορφιά της φύσης και παράλληλα να παρακολουθήσουν σεμινάρια, παραστάσεις θεάτρου και χορού, εκθέσεις ζωγραφικής και φωτογραφίας, εικαστικές εκθέσεις και performance. Ιδιαίτερα για τα παιδιά, η επαφή με τη φύση συνδυάζεται με μουσικά και θεατρικά παιχνίδια, μαθήματα μουσικής, μαθήματα ζωγραφικής και αθλητικές δράσεις. Στο τέλος κάθε ημέρας ακολουθούν συναυλίες με συγκροτήματα από διάφορα είδη μουσικής. Τις εκδηλώσεις αυτές έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν και να πλαισιώσουν οι κάτοικοι της Καστανούσας και των γύρω χωριών.
Με τη στήριξη των καλλιτεχνών και την εθελοντική εργασία των μελών του Συλλόγου δίνεται η ευκαιρία στο κοινό να παρακολουθήσει όλες τις εκδηλώσεις και τα δρόμενα δωρεάν. Στις γιορτές Παλιάς Καστανούσας Τέχνη στη Φύση, η φύση φιλοξενεί την τέχνη και η τέχνη εμπνέεται από την ομορφιά της φυσικής ζωής. Οι επισκέπτες, εκτός από την αναψυχή στο φυσικό περιβάλλον, έχουν τη δυνατότητα να συμμετάσχουν στις διάφορες δημιουργικές δραστηριότητες, να γλεντήσουν και να γευθούν τη χαρά μιας πολύήμερης γιορτής.